Τώρα θα ανεβούμε πάνω σε αυτή την κορυφή. Είναι πολύ διασκεδαστικό μονοπάτι, σύντομο. Έχει μόνο πέτρα, το οποίο σημαίνει ότι έχει πρόσφυση καλή, αλλά είναι αρκετά κοφτή, οπότε θέλει καλή ισορροπία και θέλει να πηγαίνεις και αργά για να μην χάσει τα σημάδια εδώ, γιατί δεν είναι τόσο εμφανές το μονοπάτι. Εκεί πάνω στο τέλος έχει ωραίες τεχνικές hard, οπότε πάμε να το δούμε. Και ζέστη σήμερα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Είναι αρκετά καλά σημαδεμένο, απλά πρέπει να πηγαίνεις αργά με το μηχανάκι. Και είναι και ωραίο επειδή είναι και αυτές τις γραμμούρες που δίνει και δεν απλά έχει πολλά, έχει χαρακτήρα, οπότε καταλάβαινες τώρα πρέπει να πάω αριστερά, δεξιά, κατάλαβες. Όσο πιο πολύ γίνεται όρθιος για να μην κουραζόμαστε, πέτρες, να έχουμε καλύτερο έλεγχο. Ό,τι σκελώνεις εδώ δεν την πατάμε. Αυτό το μονοπάτι βοηθάει να ξέρει και καλή εξαρτική ισορροπία. Τώρα γενικά δεν είναι κάτι, μέχρι που γίνεται όλο και πιο δύσκολο όσο πάει. Τώρα το έχασα, τι έκανα. Ναι, πάει από εκεί, το ποντάκι εδώ. Και θέλει προσοχή γιατί όπως είπατε έχει αυτές τις τρύπες, αλλά είναι αρκετά εμφανής τρύπες. Εδώ αρχίζει όλο και πιο πολύ ξύλο. Πρέπει να παίρνεις καλές γραμμές, γιατί είναι αρκετά μεγάλες οι πέτρες που βλέπετε. Και πάμε. Εδώ πάμε παντού πάει. Πάμε από εδώ. Τώρα πάει στο δεξιά. Κάμε ένα πιβωτάκι εδώ. Πολύ ωραίο αυτό το πιβωτ. Και τώρα από εδώ. Δευτέρα πάλι, στα πρώτη και με κουτάκι. Εδώ, ωραία. Πολύ προσοχή στα κόκκινα, βοηθάνε πάρα πολύ. Και τώρα, ευθεία, όρθιος. Τώρα φτάνουμε στα δύσκολα. Εδώ εγώ την άλλη φορά το είχα πάρει κάπως στο πλάι, γιατί μπροστά όπως βλέπετε δεν μπορεί να πάει το μηχανάκι.
Αλλά έχει διαδρομή στο πλάι. Οπότε βάζω μια πρώτη τώρα να δούμε, δεν θυμάμαι καθόλου που πάει. Να, εδώ βλέπετε έχει πάρα πολύ καλή πρόσφυση. Οπότε κάνουμε ένα πίβοτ να πάμε πάνω στον πράγμα που δεν είναι off-camber. Ωραία. Και τώρα θα έλεγα πάνω δεξιά. Και τώρα εδώ εδώ είναι πιο safe. Εδώ με καθιστές δεν χρειάζεται αμόρτιο. Δεν έχει κάτι. Εδώ αρχίζει το δύσκολο. Εδώ όπως βλέπετε έχει κάτι μπουκαλάκια. Μου είπε ο Βαγγέλης προάλλες ότι είναι από ένα αεροπλάνο πέρα. Λοιπόν, όπως βλέπουμε, υπολογούμε. Κάνουμε εδώ μια δουλίτσα να βάλουμε την μπροστάροδα εδώ. Εδώ, μπράβο. Και τώρα κάνουμε εδώ στατικό ζαπ. Μπορούμε να κάνουμε πάλι στατικό ζαπ εδώ ή να πάμε από εδώ πάμε. Γενικά καλύτερα να διαλέγετε πάντα το γιώσεις. Δεν υπάρχει λόγος τώρα εδώ πέρα μόνιμα. Πάμε από εδώ που είναι εύκολο. Ωραία. Και τώρα πάμε από εδώ. Για να δούμε. Και πριν έχει πολύ καλή πρόσφυση. Θα βάλουμε την μπροστάροδα εδώ για να μην βρει και πάμε πολύ σιγά να μπούμε από εκεί. Πάρω στο παντάκι όσο πιο πολύ μπορούμε. Ωραία. Τώρα ένα τίποτα. Κοίτα εδώ. Ωραία. Και τώρα νομίζω βγει και εδώ. Θέλει λίγο φόρα. Εδώ λίγη προσοχή. Ωραία. Τώρα πάμε και πιο ψηλά, πάμε από εκεί. Κάνουμε ένα λίγο να δούμε τι είναι από εκεί. Μπορούμε να αφήσουμε και εδώ, αλλά δεν ξέρω τι λέτε. Δεν υπάρχει λόγος να πάμε και πιο ψηλά. Πάμε έτσι για την πλάκα, πάμε για την πλάκα. Πρέπει να πηγαίνει και από εδώ. Ωραία. Τώρα ένα τεράστιο πίβοτ, γιγαντιαίο πίβοτ. Κουράστηκα τώρα και μου σβήνει.
βγάλαμε. Ναι ρε πούστη. Και τώρα... Να πάμε για από εκεί. Εντάξει που φτάσαμε. Όπο, φρεστή. Λοιπόν, να το αφήσω εδώ, δεν νομίζω υπάρχει λόγος να πάμε κι άλλο πάνω. Εντάξει, θα πάει από εκεί. Α, πάει κι άλλο από εδώ. Εντάξει. Ωραίο hard.